Αν όχι, μην περιμένεις να αλλάξουν οι συνθήκες, άλλαξε εσύ εσωτερικά. Πώς? Με εύκολη, συνεπή εξάσκηση. Είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο ότι ο εγκέφαλός μας χρειάζεται περίπου 3 εβδομάδες συνεχούς και συνεπούς επανάληψης για να μπορέσει να χτίσει κάτι καινούριο. Εκεί αποσκοπούνε και τα 3 εβδομαδιαία σεμινάρια εξάσκησης στην ηρεμία που έχω ετοιμάσει για το Σεπτέμβριο. Δεν είναι 3 απλές διαφορετικές χαλαρώσεις. Στόχο έχουν αυτά τα σεμινάρια να σου δώσουν μια ολοκληρωμένη εξάσκηση στην ηρεμία που θα χτίσει τελικά μια διαρκή, μια πραγματική αλλαγή μέσα σου, όχι μια στιγμιαία ανακούφιση. Μετά το τέλος του κάθε σεμιναρίου θα σου στέλνω την ηχογράφηση του σεμιναρίου που μόλις έκανες και θα μπορείς να το κάνεις εξάσκηση μέχρι το επόμενο. Έτσι, όταν θα έχουν ολοκληρωθεί και τα 3 σεμινάρια, τότε εσύ θα έχεις ολοκληρώσει 21 μέρες εξάσκησης στην ηρεμία. Αν σε ενδιαφέρει και πραγματικά θέλεις να εξασκηθείς σε αυτό, να ξέρεις ότι υπάρχει ένα VIP group σε μια ειδική τιμή μέχρι τις 3 Αυγούστου. Γράψε λύση και θα σου έρθουν όλες οι πληροφορίες σχεδόν αυτόματα.